δική μας εδώ του αντένα, το Μήλιο Αντένα, που το πρόγραμμα συνεχίζει να είναι πάρα πολύ δυνατό. Και βέβαια το γεγονός το τηλεοπτικό της εβδομάδας είναι η πρεμιέρα του Your Face. Έχουμε επιτέλους την κριτική επιτροπή. Πες τα, Αφροδίτη. Λοιπόν, ξέραμε μέχρι τώρα τον Δημήτρη Σταρόβα που ήταν και ο πρώτος, ο οποίος είχε κλείσει από νωρίς και είχε υπογράψει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχουμε και την Μιμή Ντενίση, η οποία έχει συμφωνήσει και υπογράψει με τον Αντένα. Είναι πολύ ωραία παρουσία στην Κριτική Επιτροπή. Τη συνάντησα χτες και μου έλεγε ότι θέλει να το ευχαριστηθεί και είμαι έτοιμη, λέει, θα τους πειράζω όλους. Και εμείς θέλουμε να την ευχαριστηθούμε. Λοιπόν, τρίτος, ο γοητευτικός και μετά από πολλά χρόνια επιστρέφει στην ελληνική τηλεόραση, ο Αλέξης Γιωργούλης. Πολύ ευχάριστο αυτό. Μίλησα και μαζί του, θα σας πω και έτσι κάποια πραγματάκια. Είναι ενθουσιασμένος και του αρέσει πάρα πολύ και μπαίνει με πολύ κέφι σε αυτό, αλλά δεν θα τολμούσε ποτέ να μπει ως διαγωνιζόμενος. Τρέμει, φοβάται πάρα πολύ. Να κάνει είναι πολύ χαρούμενος που επιστρέφει. Και η μεγάλη είδηση της σημερινής μέρας, καθώς μόλις εχθές αργά υπέγραψε για να είναι το τέταρτο μέλος στην Κριτική Επιτροπή του Your Face, είναι ο γνωστός, σαρωτικός και αγαπητός σε όλους μας, Γιώργος Μαζωνάκης. Και ο Μαζωνάκης. Έκλεισε λοιπόν η Κριτική Επιτροπή του Your Face. Ωραία είναι. Ωραία σύνθεση. Πολύ ωραία σύνθεση. Να πούμε βέβαια ότι ο Γιώργος... Και περίεργη σύνθεση. Βέβαια. Ναι. Δεν μοιάζει κανείς με κανένα. Αλληλοσυμπληρώνονται ωραία και προσπαθείς να σκεφτείς, ας πούμε, το συνδυασμό στα ρόβα Μαζωνάκη που θα γελάς σίγουρα, έτσι. Γιατί και με τη Μιμή γελάς. Και με τη Μιμή όμως θα έρθει η ανατροπή που θα γελάσεις. Το Γιώργο Μαζωνάκη, να πούμε, ότι τον διεκδικούσε και το Open για το X Factor. Και εκεί είχαμε μια τηλεοπτική μονομαχία ενδιαφέρουσα με νικητή τον Αντένα Μα, και το Your Face. Το ξέρω ότι είχατε κι εσείς ρεπορτάζ και το είχαμε συζητήσει και πριν λίγες μέρες, αλλά από τη στιγμή που δεν είχαν πέσει υπογραφές. Και αυτά τα πράγματα. Καλό είναι να είναι σίγουρα τα πράγματα. Το να έχει πέσει υπογραφή και να μην το πει είναι ένα άλλο θέμα. Αλλά όταν δεν έχει υπογράψει κάποιο για μία δουλειά, σημαίνει ότι μπορεί να ανατραπεί για οποιοδήποτε λόγο. Από την εμπειρία μου στο τηλεοπτικό ρεπορτάζ, γιατί τις τελευταίες ώρες πολλά λέγονται και πολλά ακούγονται και είμαστε και σε μια αναμονή. Όταν κάτι κλείνει για να είναι κάπου και όταν κάτι κόβεται, καλό είναι πριν το πούμε δημοσίως, γιατί μιλάμε για δουλειές, για καριέρες, για συμφωνίες, να έχουν πέσει υπογραφές και να είμαστε σίγουροι. Ας τα κοψίματα πάμε στα ξεκινήματα. Την Κυριακή, πότε έχουμε παιδιά? Την Κυριακή έχουμε πρεμιέρα και χθες το βράδυ έγινε αυτή η πρόβα. Και θέλω να σας πω κάτι για την πρόβα. Δεν θα αποκαλύψω φυσικά τις μεταμορφώσεις, αλλά νομίζω ότι μέχρι στιγμής τις εντυπώσεις κλέβει η Κατερίνα Στικούδη και η Χρίσπα. Με τις μεταμφιέσεις τους. Εγώ χθες, και θα περάσουμε και στο επόμενό μας θέμα, Νίκη, που κόψαμε και τη Βασιλόπιτα στον Αντένα, όπως γίνεται κάθε χρόνο βεβαίως, και μαζευτήκαμε όλοι εκεί. Ήμουνα με κάποιους ανθρώπους και ερχόντουσαν μηνύματα. Είδα κάποιες εικόνες, χωρίς να το καταλάβουν, η Στικούδη είναι φοβερή. Δεν είδαν ότι εγώ είδα τις εικόνες, αλλά η Στικούδη κάνει μία ανατροπή. Ναι, φοβερή. Πολύ ωραία. Μπορεί να κάνει άντρα στην πρώτη εμφάνιση. Μην πεις. Δεν θα πούμε, δεν θα σου απαντήσουμε θετικά ή αρνητικά, γιατί δεν θέλουμε να το αποκαλύψουμε. Εγώ δεν ξέρω. Είναι ωραία. Ξέρουμε ότι δεν ξέρεις. Είναι ωραία. Άρα μια γυναίκα θα κάνει. Είναι εντυπωσιακή. Είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω ότι παρόλο που μέχρι τελευταία στιγμή μας κρατούσαν σε αγωνία, γιατί όντως είχαμε ρεπορτάζ, αλλά σεβαστήκαμε την τηλεοπτική στέγη του Αντένα, γιατί εμείς είχαμε ρεπορτάζ. Μάμα, δεν έχουν υπογράψει. Αλλά δεν πειράζει, εμείς το είχαμε το ρεπορτάζ. Περίμενε, βρε αγάπη μου. Αν δεν έχουν υπογράψει, εγώ δεν θα είχα πρόβλημα, θα το λέγαμε. Ναι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Απλώ σκεφτόμουν ότι άμα. Με τη Φέη και το πέρα το πρωινό και μα ήταν υπογραφή το θέμα, δεν ήταν ότι δεν έκανε να το πούμε. Εντάξει, εμείς πάντως το ξέραμε. Και αν κάτι άλλαζε. Δεν θα άλλαζε. Λοιπόν, είναι μια εκτροπή που παρόλο που άργησαν να μας την ανακοινώσουν, γιατί το κρατούσαν ως έκπληξη και μυστικό και καλά κάνανε, είναι μια πάρα πολύ ωραία επιτροπή. Η Μιμή Ντενίση, η αλήθεια είναι, το γνωρίζω αυτό, είναι πολλά χρόνια που τη γύρω φέρνουνε για επιτροπές γενικότερα. Έχει κέφια γενικότερα. Φέτος. Τη γύρω φέρνανε. Νομίζω όμως είναι μια πολύ ωραία συγκυρία για τη Μιμή Ντενίση, γιατί είναι, αυτή την περίοδο δεν έχει αυτό το καθημερινό του θεάτρου, που έτσι κι αλλιώς είναι ηθοποιό, ξέρεις, τον βάζεις έχει ένα... κέφια, σου λέω. Χτες τη Βασιλόπιτα, που κόψαμε τη Βασιλόπιτα που σας είπα, ήταν εκεί και την ανέβασα και στη σκηνή. Και ναι, την είδαμε. Ανέβηκε μια χαρά, άνετη. την είδαμε. Παιδιά, και ο Αλέξης έχει πάρα πολύ. Το λέω, λέω για τον Αλέξη, γιατί δεν έχω μιλήσει με τους υπολείπους. Είναι τόσο απλό
και ευχάριστο παιδί, γιατί είναι πάρα πολύ νέος ακόμα. Και επειδή έχει πολύ καιρό να κάνει κάτι στην Ελλάδα, το χαίρεται πολύ, θέλει πολύ να κάνει τηλεόραση, αλλά δεν μπορούσε όλο αυτό το διάστημα λόγω υποχρεώσεων. Είναι πολύ ευτυχισμένος και μπαίνει με πολύ φορά. Λείπει αυτές τις μέρες, επιστρέφει Τετάρτη και θα μπει φορτσάτος. Mm. Καλή επιτυχία. Καλή να ευχηθούμε. Την Κυριακή, λοιπόν, 9 παρατέταρτο, ξεκινάει το Your Face Sounds Familiar με το κορίτσι μας, βεβαίως, που δεν το αναφέραμε. Μας. Με τη Μαρία Μπεκατόρου, που είναι και η ψυχή του σόου.